3 Μαρτίου 2025. Ένα νέο αλλά γνώριμο όνομα εμφανίζεται ξαφνικά στις αρχικές σελίδες του YouTube. Απλός Καρπούζης. Το καινούριο κανάλι μοιάζει παράξενο. Αντί για Minecraft, ασχολείται με άνεργα νέα. Ηρωνεύεται influencers. Και το σημαντικότερο, η αίτητη BAM FC χάνει το πρώτο της πρωτάθλημα. Η αλήθεια είναι πως η τραγική ιστορία του Καρπούζη έχει ήδη τελειώσει. Γι' αυτό ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ο Καρπούζης ήταν μόλις έφηβος όταν ξεκίνησε την καριέρα του στο YouTube, παίζοντας Minecraft στον διάσημο ελληνικό σερβερ με το όνομα Zeroland. Εκεί γνώρισε αμέτρητους φίλους. Σκύψε και βάλω στον κόλο στην κοκαίνη πάνω και στη σνιφάρω με τον κόλο. Οργάνωσε επαναστάσεις μέσα στον σερβερ για να εξασφαλίσει την ελευθερία των συντρόφων του. Μπέιζ, αυτό είναι για τα βασανιστήρια που έκανες τόσο καιρό στο Zeroland. Είσαι Σπάρτα! Από νωρίς έδειχνε ποιος ήταν. Γενναίος, πιστός και με καρδιά μεγαλύτερη από το κοινό του. Πες με το πανιάρικο survival. Και αυτή η συναρπαστική του προσωπικότητα ήταν που λάτρεψαν οι θεατές. Μέχρι που, ξαφνικά και χωρίς καμία εξήγηση, οι υποτιθέμενοι φίλοι του έκλεισαν την πόρτα. Μπαν. Ο Καρπούζης δεν ξαναμπήκε ποτέ στο Zeroland, κι όμως δεν λύγησε. Σήκωσε το κεφάλι ψηλά και συνέχισε. Με προσωπικά του projects όπως το Castaway Server, τη σειρά The Crafting Dead και αργότερα το πέρασμά του στο FIFA, όπου σημείωσε εντυπωσιακή επιτυχία. Και πιο πρόσφατα, ίδρυσε τη δική του ερασιτεχνική ποδοσφαιρική ομάδα με το έξυπνο και χαρακτηριστικό όνομα BAM Thekya. Η ιστορία του Καρπούζη περιλαμβάνει ακόμη περισσότερα επιτεύγματα, αλλά για να κατανοήσουμε αυτή την συγκεκριμένη ιστορία, αυτό που έχει σημασία να ξέρουμε είναι το εξής. Ήταν απίστευτα αγαπητός από το κοινό του, αλλά βαθιά μόνος ανάμεσα στους δίθεν φίλους του. Παρατηρήσατε ότι όσο περνούσε ο καιρός, τα επιτεύγματά του γίνονταν όλο και πιο προσωπικά. Με μια γρήγορη ματιά είναι ξεκάθαρο. Το παλιό κανάλι του Καρπούζη είναι πλέον εγκαταλελειμμένο. Λογικό, έτσι δεν είναι? Ίσως κουράστηκε, ίσως βαρέθηκε, ίσως ετοιμάζει κάτι νέο και ανανεωμένο. Και τότε εμφανίζεται το Απλός Καρπούζης, ένα κανάλι εντελώς διαφορετικό. Ο ίδιος ο Καρπούζης δεν συνήθιζε να κρατά δεύτερο κανάλι. Ποτέ. Κι όμως, μετά από μήνες σιωπής, αυτή η αναπάντεχη επιστροφή ήταν αρκετή για να ξυπνήσει την ελπίδα στους πιστούς του θαυμαστές. Κανένας όμως δεν ήταν προετοιμασμένος για αυτό που θα έβλεπε. Όπως βλέπετε, το κανάλι του δεν έχει άλλα βίντεο, έχει μόνο αυτά τα δύο βίντεο με τα πολλά views και έχει και 650.000 subscribers. Σαν κάτι να μην πάει καλά, αντί για δημιουργικά projects ή gaming, ασχολείται με ασήμαντα, σχεδόν παράξενα θέματα. Και ακόμα πιο ανησυχητικό, ο ίδιος φαίνεται διαφορετικός. Πού πήγε το μαλλί του, πού πήγε το χαμόγελό του, και σαν να μην έφτανε αυτό, για όνομα του Θεού, πήγε στο γήπεδο με πιτζάμες. Αυτό το βίντεο αρχικά προοριζόταν να είναι μια απλή βιογραφία, ένα αφιέρωμα στον Καρπούζη και την πορεία του. Όμως, όσο προχωρούσα την έρευνα, τα ευρήματα με κρατούσαν ξάγρυπνο. Η απότομη αλλαγή στο περιεχόμενο του Απλός Καρπούζης, η ψυχρή συμπεριφορά, η παράξενη εικόνα του, κάτι δεν τέριαζε. Δεν μπορούσα να σταματήσω εκεί. Έψαξα βαθύτερα, πολύ βαθύτερα. Βρέθηκα σε επικίνδυνες γωνιές του διαδικτύου. Μίλησα με ανθρώπους που δεν περίμενα να απαντήσουν ποτέ. Και τελικά ήρθα σε επαφή με την ίδια του την οικογένεια. Από εκείνη έμαθα κάτι που άλλαξε τα πάντα. Μετά την προδοσία από τους φίλους του, ο Καρπούζης δυσκολεύτηκε να εμπιστευτεί ανθρώπους. Απομονώθηκε, πάλεψε με τον εαυτό του και όπως τόσοι άλλοι βρήκε καταφύγιο. Στα ναρκωτικά, συγκεκριμένα στη φεντανίλη. Αρχικά υπήρχε ελπίδα. Ο ίδιος παραδέχτηκε τον εθισμό του και η οικογένειά του έκανε ό,τι μπορούσε. Τον οδήγησαν στο ΚΕΘΕ, το ελπίδα για απεξάρτηση. Αλλά εδώ οι πληροφορίες αρχίζουν να θολώνουν. Δεν υπάρχει καμία δημόσια καταγραφή της εισαγωγής του. Το όνομα Καρπούζης
δεν εμφανίζεται πουθενά στη λίστα των απεξαρτημένων. Το ΚΕΘΕΑ αρνείται να δώσει πληροφορίες σε οποιονδήποτε εκτός του οικογενειακού κύκλου. Είχα φτάσει σε πλήρες αδιέξοδο, μέχρι που μου έστειλαν αυτό. Το μήνυμα έρχεται από έναν άγνωστο λογαριασμό στο Instagram. Στην αρχή πίστεψα πως είναι φάρσα. Μια άρρωστη φάρσα. «Δεν γίνεται», λέω. «Κάνει ακόμα βίντεο στο Απλός Καρπούζης». Μου απαντάει, «Δες τη λίστα αποθανόντων του ΚΕΘΕΑ». Με βαθιά θλίψη, ανακοινώνουμε τον αδόκητο χαμό του αγαπημένου μας Καρπούζης Φέντας, ο οποίος έφυγε από τη ζωή με τραγικό τρόπο. Ο Καρπούζης ήταν ένας άνθρωπος ευγενικός, με ευαισθησίες και βαθιά σκέψη, που όμως αντιμετώπισε δυσκολίες οι οποίες τον οδήγησαν σε μια οδυνηρή απόφαση. Η απώλειά του μας γεμίζει θλίψη και πολλά αναπάντητα ερωτήματα. Η οικογένεια επιθυμεί να διατηρηθεί ο σεβασμός και η διακριτικότητα αυτές τις δύσκολες ώρες. Αντί για λουλούδια, μπορεί να γίνει δωρεά σε οργανισμούς που στηρίζουν την ψυχική υγεία προς τιμή του. Ας κρατήσουμε ζωντανή. Ο Καρπούζης δεν είναι πια μαζί μας. Κι όμως το κανάλι Απλός Καρπούζης συνεχίζει να ανεβάζει βίντεο. Κάποιος μιλάει με το πρόσωπό του, με το όνομά του, με την ιστορία του. Ποιος είναι αυτός ο κάποιος? Ένας στενός φίλος που προσπαθεί να τιμήσει τη μνήμη του. Ένας άγνωστος που εκμεταλλεύεται το όνομα για δημοσιότητα. Ή μήπως κάτι πιο σκοτεινό? Και ποιος ήταν εκείνος που μου έστειλε το επίσημο έγγραφο? Γιατί το έστειλε σε μένα? Πώς έμαθε ότι κάνω έρευνα? Γιατί δεν το δημοσίευσε νωρίτερα? Προσπαθούσε να αποκαλύψει την αλήθεια ή να με παρασύρει σε κάτι μεγαλύτερο? Πότε δεν ξέρεις ποιος κρύβεται πίσω από την οθόνη? Προβάλλει μια ψευτοχαρούμενη εικόνα όπως ο Καρπούζης. Παριστάνει κάποιον άλλο όπως ο Απλός Καρπούζης. Ή είναι ένας ανώνυμος μαχητής της αλήθειας?